Άλλο ένα happy traveler ξεκινάει. Βρισκόμαστε στη Λευκάδα, το νησί του Ιωνίου Πελάγους που μπορείς να πας με αυτοκίνητο και συνδυάζει με υπέρτατο τρόπο γραφικά ορεινά χωριά, καταπράσινα τοπία και μερικές από τις κορυφαίες παραλίες όλης της Ελλάδας. Στο πρώτο μέρος που μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube, είδαμε την πόλη της Λευκάδας στα βόρεια και οδηγήσαμε ως το νοτιότερο άκρο όπου βρίσκεται ο εμβληματικός φάρος. Πήγαμε στο Πόρτο Κατσίκι νωρίς το πρωί για να το δούμε χωρίς κόσμο, χαζέψαμε την απίστευτη παραλία των Γκρεμνών από ψηλά, τραβώντας επικά πλάνα με τον drone και επίσης πήγαμε στην Εξάνθεια, φτάσαμε ως την Εγκλουβή και ανεβήκαμε στην παλιά νατοϊκή βάση για να θαυμάσουμε μια θέα θεϊκή. Τώρα συνεχίζουμε με ακόμα περισσότερη Λευκάδα και με πράγματα που δεν είδαμε στο πρώτο μέρος. Καλημέρα. Σήμερα ξεκινάμε πρωί-πρωί με την αυγούλα. Πάμε να ανέβουμε στο βουνό και να περάσουμε από την άλλη πλευρά. Πρώτη μας στάση θα είναι στο χωριό Καριά. Η Καριά στέκεται επιβλητικά σκαρφαλωμένη στην πλαγιά του όρου Σελάτη, σε υψόμετρο 500 περίπου μέτρων, ενώ η βάση του χωριού βρίσκεται σε ένα μικρό οροπέδιο. Η Καριά είναι εξακουστή για τα παραδοσιακά υφαντάκια και ντύματα που φτιάχνονται εδώ και αιώνες, αλλά και για το παραδοσιακό δρόμενο του χωριάτικου γάμου, που γίνεται κάθε καλοκαίρι και προσελκύει πλήθος επισκεπτών. Στάση στην Καριά, ένα από τα πιο όμορφα κεφαλοχώρια στην ορεινή Λευκάδα. Το πρωί μπορεί να μην έχει κόσμο στην πλατεία, αλλά ο πρωινός ήλιος λούζει το χωριό, μιας και κοιτάει ανατολικά. Εντάξει, παίζει να είναι μία από τις πιο όμορφες πλατείες χωριού που έχω δει ποτέ. Και τώρα πρωί-πρωί ακούς μόνο πουλάκια και το θρώισμα των δέντρων. Ο αέρας έτσι όπως περνάει από τα φύλλα τους. Καλημέρα. Πήραμε καφέ και συνεχίζουμε. Φύγαμε από Καριά, πανέμορφο χωριό, και είναι ωραίο να έρθεις να το δεις το πρωί. Βασικά τα δύο όμορφα χωριά της Λευκάδας έχουν την ώρα τους. Καριά έρχεσαι πρωί και Ξάνθια πηγαίνεις απόγευμα. Ωραία, τώρα πάμε από τον άλλο δρόμο για να βγούμε ανατολικά προς τον Ιδρύ. Η Λευκάδα έχει πολλούς αγροτικούς ασφαλτοστρωμένους δρόμους που είναι σε πολύ καλή κατάσταση, απλώς μερικοί είναι στενοί. Ιδίως αν είναι πολύ άγρια τα φυτά δεξιά-αριστερά. Αλλά σε γενικές γραμμές τους προσέχουν, κουρεύουν τα διάφορα φυτά και έτσι μπορείς να περάσεις. Και το καλό είναι ότι έχεις πάρα πολλές επιλογές όταν οδηγείς και θες να πας από χωριό σε χωριό. Υπάρχουν πάρα πολλοί δρόμοι και ουσιαστικά από ένα μέρος σε ένα άλλο μπορείς να πας από πολλές διαφορετικές διαδρομές. Πάντα υπάρχει ο καλύτερος δρόμος, ο κεντρικός, ο μεγάλος, αλλά αν είσαι εξερευνητής, αξιδιώτης, μπορείς να πας σε πάρα πολλά χωριά με καλούς δρόμους και έτσι να εξερευνήσεις πολλά διαφορετικά μέρη. Σήμερα θα πάμε εκδρομή με βάρκα από τον Ιδρύ για να εξερευνήσουμε τα νησάκια απέναντι. Αλλά πρώτα πάμε να δούμε ένα φυσικό αξιοθέατο στον Ιδρύ που δεν έχει να κάνει με θάλασσα. Κοιτάξτε θέα! Κατεβαίνοντας προς την Ιδρύ έχει εδώ ένα κιόσκι με απίθανη θέα, φαίνονται όλα τα πριγκιπονήσια της Λευκάδας. Να πίσω ο Σκορπιός, ο Μεχανήσι και φυσικά κάτω στο πιάτο τον Ιδρύ. Ήρθαμε στους καταράκτες που είναι κοντά στον Ιδρύ. Έχει περίπου 1/4 περπάτημα. Πάμε!
Εδώ στο ξεκίνημα της διαδρομής έχει και ένα καφέ εστιατόριο. Αυτό είναι το φαράγγι, εκεί μέσα είναι ο καταράκτης. Το μονοπάτι είναι εξαιρετικό. Και παράλληλα με αυτό υπάρχει υδροροή. Βασικά ήταν το σύστημα ίδρευσης που χρησιμοποιούσε το νερό από το καταράκτη για να το πάει στο χωριό. Δυστυχώς το καλοκαίρι δεν έχει πολύ νερό και το σκηνικό δεν είναι τόσο ωραίο όσο είναι αν έρθεις να δεις εδώ το μέρος την Άνοιξη. Οποιαδήποτε ώρα της ημέρας και αν έρθεις, το μεγαλύτερο κομμάτι της διαδρομής είναι στη σκιά. Φυσικά τέτοια μέρη, αν έρθεις καλοκαίρι, είναι καλύτερα να τα επισκεφθείς νωρίς το πρωί για να μην έχουν κόσμο. Αν όμως δεν σε νοιάζει ο κόσμος και θέλεις λίγο να κάνεις διάλειμμα από τις παραλίες και να έρθεις κάπου πιο δροσερά, εδώ είναι ένα τέλειο μέρος για να έρθεις κατά μεσήμερο. Εντάξει, μπορεί η Λευκάδα να έχει τη φήμη του νησιού με τις ίσως καλύτερες παραλίες στην Ελλάδα, αλλά να που έχει και αυτή την εικόνα. Πανέμορφα βράχια, νερά παντού, καταρακτάκια και μία διαδρομή υπερβολικά βατή. Εδώ είναι σαν να μπαίνουμε μέσα σε σπηλιά. Ωρε φίλε, τι μέρος είναι αυτό. Πω. Ο Θεός της φύσης μίλησε. Ο καταράκτης, αυτός είναι ο μεγάλος. Κοιτάξτε πόσο καθαρά είναι τα νερά εδώ. Εντάξει, είναι κρύο το νερό, πολύ κρύο, αλλά αν έρθεις κατά μεσήμερο, καλοκαίρι, παλεύεται. Εν τω μεταξύ, όλες αυτές οι φυσικές πισινούλες σχηματίζουν φυσικές νεροτσουλήθρες. Εντάξει, συνήθως ακούς Λευκάδα και σκέφτεσαι παραλίες. Αλλά θα έβαζα και αυτό εδώ το μέρος στα top 5 πράγματα που πρέπει να δεις όταν έρθεις Λευκάδα. Εντάξει, το έχουμε πει. Happy Traveler χωρίς έστω και λίγο πεζοπορία δεν γίνεται. Είμαστε στον Ιδρύ, το πιο κοσμοπολίτικο θέρετρο της Λευκάδας. 17 χιλιόμετρα από την πόλη της Λευκάδας, στην ανατολική πλευρά του νησιού. Εδώ έχει πάρα πολλά εστιατόρια, ταβέρνες, ξενοδοχεία, τουριστικές επιχειρήσεις γενικότερα, αλλά έχει επίσης και πάρα πολλά καραβάκια που κάνουν ημερήσιες κρουαζιέρες στην περιοχή. Από πίσω υπάρχει και οργανωμένη μαρίνα και γενικότερα η Λευκάδα θα έλεγα είναι από τα πιο κλασικά μέρη για στάση για όσους κάνουν κρουαζιέρα με ισιοπλοϊκό στο Ιόνιο. Το Ιδρύ έγινε πάρα πολύ γνωστό το 1963 όταν ο Αριστοτέλης Ωνάσης αγόρασε το Σκορπιό. Ο Σκορπιός είναι εδώ απέναντι. Είναι ένα από τα νησάκια εδώ απέναντι από τον Ιδρύ. Όχι το πρώτο το μικρό, το μεγάλο από πίσω. Εδώ στην παραλιακή στον Ιδρύ υπάρχει και άγαλμα του Αριστοτέλη Ωνάση. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης, που γεννήθηκε στη Σμύρνη τον Ιανουάριο του 1906, ήταν δίχως αμφιβολία ο διασημότερος Έλληνας κρίσος του 20ου αιώνα. Ανέπτυξε πλούσια επιχειρηματική ναυτιλιακή δραστηριότητα, ενώ το 1956 ίδρυσε την Ολυμπιακή Αεροπορία, την οποία 19 χρόνια αργότερα μεταβίβασε στο ελληνικό κράτος. Αυτό το νησί με το αρχοντικό είναι η Μαδουρή, εκείνος από πίσω είναι ο Σκορπιός και από πιο πίσω είναι το Μεγανήσι. Αυτή εδώ είναι Χερσόνησος, είναι στη Λευκάδα, ενώνεται, και αυτό εδώ είναι το εκκλησιάκι της Αγίας Κυριακής. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης αγόρασε το Σκορπιό το 1963 και το χρησιμοποίησε ως ιδιωτικό θέρετρο και τόπο κατοικίας. Η βίλα που υπάρχει στο νησί υπήρχε εκεί από τον 19ο αιώνα και όταν ο Ωνάσης αγόρασε το Σκορπιό την ανακαίνισε και της έδωσε αυτό το χαρακτηριστικό ροζ χρώμα.
Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Εύχομαι καλή παραμονή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περάσετε πολύ με τον καπετάν Γεράσιμο, που είναι ο διασημότερος καπετάνιος της περιοχής μας. Α, ωραία, τέλεια. Έχει δουλέψει στον Ωνάση χρόνια. Θα σας ενημερώσει για όλα τα κατέχαστα. Φεύγουμε, κάπτεν! Φύγαμε. Ο κάπτεν Γεράσιμος! Καλημέρα σας. Γεννήθηκα εδώ στο νησί το 1956 και η άεινιστη μητέρα μου με έκανε πάνω στην πλώρη του πρώτου σκάφου της οικογένειας που ήταν 8,5 μέτρα και το λέγανε Οδυσσέας. Και σήμερα έχω ένα σκάφος που λέγεται Οδύσσια και θα το δούμε αργότερα. Είμαστε χαλαρά, τελείως χαλαρά μπορώ να πω, δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμη. Ευελπιστούμε από την 1η Ιουλίου με τα σημερινά δεδομένα να μας έρθουν οι φιλοξενούμενοι επισκέπτες εδώ στο νησί μας από την ξένη αγορά και την ελληνική αγορά, που πάντα η ελληνική αγορά τιμά το νησί αυτό, διότι είναι και εύκολο προσβάσιμο, δεν χρειάζεται ο καθένας εδώ πέρα να πάρει ένα καράβι και να φτάσει. Έρχεσαι με αμάξι. Έρχεσαι με αμάξι και γενικότερα από την Ελλάδα, από Βορειο Ελλάδα, από Αθήνα, Πελοπόννησο, 4,5 ώρες φτάνει σε αυτό το πανέμορφο νησί, ένα μικρό επίγειο παράδεισο του κόσμου που λέγεται Λευκάδα. Ναι, ωραία. Και τώρα μπροστά μας Ναι. θα δούμε και τα πανέμορφα χαρακτηρισμένα Πιλιπποννήσια. Πώς τα λέτε? Πιλιπποννήσια. Τη Δικηποννήσια. Μπροστά μας είναι ο Σκορπιός, θα πάμε πάρα πολύ κοντά, φίλοι μου, ευτύχοι. Εδώ όταν έρχεσαι, όταν κάνετε τις τουριστικές εκδρομές, τι πηγαίνετε να δείτε? Κάνουμε προσωπικά εγώ ένα περίπλου από 9:30 το πρωί μέχρι 5:30 το απόγευμα, που επισκεπτόμαστε το δεύτερο μεγαλύτερο ενάλιο σπήλαιο της Ευρώπης που λέγεται Σπήλαιο Παπα-Νικολή, που αναφέρεται ιστορικά ότι εκεί κρυβόταν το υποβρύχιο Παπα-Νικολής, 28 μέτρο, στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο με τον πυρπολιτή τον Ιατρίδη. Ο Σκορπιός! Εσύ θυμάσαι φάση Ωνάση εδώ πέρα? Θυμάμαι και πάρα πολύ καλά. Ο Ωνάσης που αγόρασε το νησί το 1963, το 1964 με περίπου 200 άτομα εργατικό δυναμικό και 2-3 κατασκευαστικές εταιρείες από τον Πειραιά. Ξεκίνησε τη διαμόρφωση τότε του νησιού έτσι. Θυμάμαι, ο άνθρωπος έβγαινε και στον Ιδρύξη Πόλητος με ένα πουκάμισο επάνω στον ώμο, με στο τότε Ιδρύ, όχι όπως είναι το Ιδρύ του σήμερα, με 2-3 καφενεδάκια, με 2-3 ταβερνούλες και έπινε τα ουζάκια του και τα τσιπουράκια του με τον ντόπιο τον κόσμο εκεί. Εντελώς χαλαρά, Τελείως χαλαρά. Ήταν σκληροπυρηνικός στον κόσμο της business. Ήταν η μεγάλη εποχή των ανακατατάξεων που διαγραφόταν την εποχή εκείνη. Αλλά στην προσωπική της ζωή μπορώ να πω και εδώ ήταν πολύ απλός άνθρωπος. Ο πατέρας μου δούλευε για το Σκορπιό, μετέφερνε μια ομάδα εργατών από έναν εργολάβο κατασκευαστικής εταιρείας στον Άτζακα. 17 χρονών εγώ ήμουνα μέσα στη θαλαμιγό του το 1973 για 1,5 χρόνο, ήμουν αδόκης μηχανικός τότε. Ήταν την εποχή που έχασε το γιο, τον Αλέξανδρο. Το μισό νησί Λευκάδα έχει πάρει σύνταξη από το Σκορπιό, από τον Ωνάση. Δούλευαν εργάτες, εναλλασσόμενοι, έτσι. Και έχουμε σεβαστεί το όνομα μύθος Ωνάσης. Τώρα τι γίνεται με το νησί? Το νησί τώρα ανήκει τα τελευταία χρόνια στον Δημήτρη Ριμπολόβλεφ, έναν Ρώσο πολυεκατομμυριούχο, ο οποίος αναφέρεται ότι έχει κάνει ενοικίαση του νησιού για 99 χρόνια, όχι μόνο το Σκορπιό, αλλά και το νησί Σπάρτη που είναι αριστερά μας. Θα το δούμε και μετά αυτό. Και ουσιαστικά το οποίο ήταν του Αλέξανδρου Ωνάση, το νησί Σπάρτη, να ξέρετε. Ο Ριμπολόβλεφ τώρα ο άνθρωπος κάνει μια επένδυση 160 εκατομμύρια δολάρια για να κάνει ένα project τριετή, από ό,τι έχει ακουστεί. Εγκαταστάσεις βίλες για 7 αστέρων. Αρχίζει να παίρνει ζωή το νησί αυτό βέβαια πάλι, γιατί τα τελευταία χρόνια η μόνη απόγονη της οικογένειας Ωνάση είναι η Αθηνά, η οποία θέλει να αποφύγει, ας πούμε, και καλά την κατάρα των Ωνάσιδων. Και δεν ασχολείται καθόλου με αυτό, γι' αυτό και τα ενοικίασε. Ή εδώ τα πούλησε, δεν ξέρω. Και εδώ πέρα, ας πούμε, έρχεται συχνά ο Ρώσος. Ναι, και τώρα βρίσκεται πάνω στο νησί, ο οποίος μένει στη θαλαμιγό του, που θα τη δούμε μετά, που είναι στο λιμάνι μέσα. Μια θαλαμιγό που είναι 67 μέτρα, στο όνομα Άννα, της μικρής κόρης του. Έχει 2 κόρες
την Εκατερίνα Ριμπολόβλεβα και την Άννα. Ωραία, τέλεια. Πάμε προς εκεί να το δούμε από κοντά. Βέβαιως, θα κάνουμε τον περίπλου, μιας και είμαστε εδώ στο σημείο αυτό. Ωραία. Και κάνοντας τον περίπλου, μετά θα βρεθούμε στην κεντρική είσοδο του Σκοπιού από δυτικά για να δούμε τη Θαλαμιγό, θα δούμε και την βίλα της που ανήκε κάποτε στην Τζάκη. Και είναι και ένα από τα κτίρια που έχει μείνει επάνω. Ναι. Είναι νεοκλασικό και επίσης έχουν μείνει επίσης και τα κτίρια για το διοικητικό και τεχνικό προσωπικό, που επίσης θα τα δούμε και αυτά, διότι η βίλα που έμενε ο Αριστοτέλης Ωνάσης και η κόρη του Χριστίνα έχουν κατεδαφιστεί, γιατί εκεί θα γίνουν άλλες εγκαταστάσεις, πάμε, και άλλα κτίρια. Έχει σημαδούρες, απαγορεύεται να πάμε κοντά στο νησί, εννοείται απαγορεύεται να πας να δέσεις και να βγεις στο νησί, αλλά όλα τα τουριστικά καραβάκια κάνουν τον περίπλου και μπορείς να δεις από πολύ κοντά τον εμβληματικό Σκορπιό. Η ιδιωτική ταβέρνα του Ωνάση. Ακριβώς. Εκεί ήταν το ερμητήριο του Ωνάση και της Τζάκης, η ιδιωτική του ταβέρνα χαρακτηρισμένη, με μια μικρή πανέμορφη αμμουδίτσα, όπου το 1970 ο αείμνηστος φωτορεπόρτερ παπαράτσο Δημήτρης Κουλούρης, αυτό το βουνό, τράβηξε τις γυμνές φωτογραφίες της Τζάκης, κατέληξαν τότε στα χέρια ενός πορνογράφου εκδότη Αμερικανού, του Λάρι Φλιντ, ο οποίος σοκάρισε τους Αμερικανούς. Πω, κοιτάξτε, παράδεισος. Το κομμάτι αυτό του νησιού, ναι, λέγεται Καστρί. Αναφέρονται εκεί επάνω, που δεν φαίνονται από εδώ, κάποια υπολείμματα από ένα νετικό κάστρο επινετοκρατίας. Να ξέρεις ότι πέρασε ένα πολύ μεγάλο απεικιοκρατισμό, το Ιόνιο γενικότερα, και εξού και ονομασία Καστρί. Εκεί αναφέρεται ότι ο Ωνάσης κάποτε ήθελε να κάνει ένα μικρό καζίνο, και όχι για επιχείρηση, αλλά για τους φιλοξενούμενους που ερχόταν στο νησί. Να ξέρεις, φίλε μου, ευτύχη ότι μέσα από το Χριστίνα, τη Θαλαμιγό του, και πάνω από το νησί αυτό έχουν περάσει μεγαλύτερες προσωπικότητες της ανθρωπότητας εκείνης της εποχής, άνθρωποι των γραμμάτων, της τέχνης, βασιλείς, πρίγκιπες, πολιτικοί, και έχουν υπογραφεί μεγάλες συμφωνίες της εποχής εκείνης. Είναι η βίλα που θα την δούμε, όπως είπα πριν, πιο καλά από τη δυτική είσοδο του νησιού από πάνω. Φαίνεται και το λιμάνι μέσα. Η βίλα νεοκλασικό που υπήρχε ανέκαθεν στο νησί αυτό. Όταν παντρεύτηκε ο Ωνάσης με την Τζάκη το 1968, που θα δούμε λίγο το εκκλησάκι που παντρεύτηκε, την έκανε δώρο στην Τζάκη. Πεθαίνοντας όμως ο Αριστοτέλης Ωνάσης, η Τζάκη πήρε κάποια εκατομμύρια δολάρια σε ρευστό, αρκετά εκατομμύρια, 2 μεγάλα super tankers, και αποχώρησε τελείως από τη ζωή της Χριστίνας, που είχε μείνει και η τελευταία. Ο Αλέξανδρος ήδη είχε πεθάνει, είχε φύγει. Δεν αγαπούσαν καθόλου τα παιδιά του Ωνάση την Τζάκη, την αποκαλούσαν η Χήρα, όπως και την Μαρία Κάλλας κοινώς την αποκαλούσαν τραγουδίστρια. Και τώρα το μισό ισόγειο της βίλας, που δεν εγκρέμισε τη βίλα, την έχει αφήσει εκεί, το μισό ισόγειο είναι μουσείο με προσωπικά είδη του Αριστοτέλη Ωνάση. Εδώ είναι τα σπίτια του προσωπικού και οι διάφορες εγκαταστάσεις για να λειτουργεί το νησί, το οποίο είναι 100% αυτόνομο. Ρεύμα, νερό, τροφή, τα πάντα. Όλα παράγονται εδώ. Αυτή είναι η κεντρική είσοδος, αυτό είναι το λιμάνι του Σκορπιού, και να και η Θαλαμιγός του ιδιοκτήτη, του Δημήτρη Ριμπολόβλεφ, ο οποίος είναι και ιδιοκτήτης της ποδοσφαιρικής ομάδας του Μονακό. Στο ίδιο λιμάνι, φίλε μου, ευτύχε, άραζε η πολυτελή θαλαμιγός του Αριστοτέλη Ωνάση, το φημισμένο Χριστίνα. Ήταν η μεγαλύτερη θαλαμιγό του κόσμου την εποχή εκείνη. Ναι. Ήταν 100 μέτρα με 52 άτομα πλήρωμα. Και όπως είπα και πιο νωρίς, την χάνει το 1973, 17 χρονών ήμουν και δούλεψα μέσα στη Θαλαμιγό για 1,5 χρόνο. Το λιμάνι επάνω, να ξέρεις ότι έχει μπορντούρα. Ήταν θειασότης της αρχαιολογικής ο Αριστοτέλης Ωνάσης. Έχει μπορντούρα σε μαύρο φόντο, πετραδάκια βαλμένα ένα-ένα με το χέρι, το αρχαιολογικό σύμβολο Μέανδρος. Εκεί που είναι οι 6 καφές τώρα είναι για να γίνουν άλλες εγκαταστάσεις 7 αστέρων. Άρα και γενικότερα. Το Ωνάση πλέον δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, ναι. Γιατί εκεί έχουν ξεκινήσει οι εγκαταστάσεις οι άλλες. Οι 6 καφές, μάλλον η προεργασία. Το σκαφάκι που βλέπουμε είναι η security, όπως είπαμε πριν, βλέπετε. Έχει το δικό του λιμενικό εδώ πέρα, Έχει το δικό του λιμενικό, τη δικιά του ασφαλεία. Και το μόνο σπίτι που βλέπουμε, ας πούμε, είναι της Τζάκης. Είναι της Τζάκης ακριβώς. Όπως σου είπα και πριν, έτσι να κάνω μια ανακεφαλαίωση,
Το μισό ισόγειο είναι μουσείο με προσωπικά πράγματα ήδη του Αριστοτέλη Ωνάση. Το ρομαντικό μονοπάτι του Αριστοτέλη Ωνάση. Σε αυτές τις πλάκες έχει περπατήσει ο Αριστοτέλης Ωνάσης με τις πολλές του γυναίκες και φίλες, με την Τίνα Λιβανού, την πρώτη του γυναίκα που είχε τα παιδιά μαζί στον Αλέξιο και τη Χριστίνα, με την Κρέτα Γκάρμπο, την Γκρέις Κέλλη, την Εβίτα Περόν, την Λολομπριτζίτα, την Μαρία Κάλλας, την Τζάκη Κέννεντι, με τη γιαγιά μου και άλλες χίλιες που είχε και δεν θυμάμαι τα ονόματά τους. Και εδώ πάνω είναι το εκκλησάκι στο οποίο παντρεύτηκε ο Αριστοτέλης Ωνάσης με την Τζάκη Κέννεντι. Η εκκλησία που παντρεύτηκε το 1968 με την Τζάκη, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έγινε την εποχή εκείνη. Εγώ πιτσιρικάς, τα μικρά τα σκάφη που είχαμε τότε, οι οικογένειες, έμπαιναν παπαράτσι, δημοσιογράφοι από παντού, από όλο τον κόσμο, άδειαζαν τις τσέπες τους με δολάρια, με λίρες, με λιρέτες, με μάρκα και μας έλεγαν μια λέξη σκορπιός, σκορπιός. Και τους φέρνανε κοντά εδώ πέρα, εγώ πιτσιρικάς, ο πατέρας μου και οι άλλοι από τον Ιδρύ με τα καΐκια, για να αποθανατήσουν το γάμο της Τζάκης με τον Αριστοτέλη Ωνάση. Μέσα στο εκκλησάκι αυτό είναι θαμμένη όλη η οικογένεια. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης, η αδερφή του η Άρτεμις, μία από τις δύο αδερφές του, ο Αλέξανδρος και η Χριστίνα. Από τη θρησκεία μας απαγορεύεται να θαυτεί θνητός μέσα σε εκκλησιαστικό χώρο. Στην περίπτωση αυτή του Ωνάση έγινε προέκταση της εκκλησίας, έκανε παρεκκλήσεις συνέχεια της εκκλησίας που λέγεται Παναγία και υπήρχε ανέκαθεν πάνω στο νησί. Αυτή φτιάχτηκε τότε. Φτιάχτηκε τότε σε χρόνο ντετέ για να φέρουν την Τζάκη με τα χύπλα από μέσα. Εκεί την περίμενε ο Ωνάσης με ένα μπουκέτο λουλούδια και περπάτησαν μαζί μέχρι την εκκλησία που είναι από πάνω. Και εδώ ερχόμαστε με τα καΐκια, τότε εκείνη την εποχή. Για να βγάλετε φωτογραφίες. Για να βγάλει ο κόσμος φωτογραφίες, όχι εμείς. Εμείς βλέπαμε δολάρια, βλέπαμε μάρκα και λέμε Σκορπιό, γιατί όχι, πάμε Σκορπιό. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Βρείτε όμως και τη σελίδα μας στο Facebook και κάντε μας ένα like γιατί εκεί ανακοινώνουμε κάθε εβδομάδα το επόμενο επεισόδιο αλλά και τους διαγωνισμούς μας. Και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο ταξίδι μας, βρισκόμαστε στη Λευκάδα. Από εδώ είναι το Μεγανήσι. Ναι, όπως βλέπουμε, ένα πανέμορφο νησί με τα τρία χωριά του. Το Σπαρτοχώρι που βλέπουμε πάνω στο λόφο είναι πανέμορφο γραφικό παραδοσιακό. Εξίσου και τα άλλα δύο χωριά του νησιού είναι πανέμορφα. Το χωριό Βαθύ αριστερά κάτω στον κόλπο, συνώνυμο προς το Βαθύ το Καρλόβαση, το Βαθύ Ιθάκης. Και επίσης είναι το χωριό Κατομέρι. Αναπτύσσεται ραγδαία τουριστικά το νησί αυτό. Έχουν γίνει ξενοδοχειακές μονάδες, δύο και πάρα πολλές βίλες. Πάμε στο Μεγανήσι! Αυτό εδώ είναι το Πόρτο Σπήλια στο Μεγανήσι και πάνω είναι το Σπαρτοχώρι, το παραδοσιακό χωριό. Είμαστε στο Μεγανήσι και συγκεκριμένα στο λιμάνι του Βαθέως, στο Βαθύ. Υπάρχει Βαθύ και στην Ιθάκη, υπάρχει και στο Μεγανήσι και μοιάζουν λίγο, είναι έτσι φυσικό λιμάνι. Πάμε μια βόλτα. Εντάξει, πόσο γραφικό μέρος. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πώς πάτε? Καλά, δόξα τω Θεώ εδώ. Ωραία. Με τα ψαροκάκια, με τα γκρι-γκρι, αλλά είμαστε αραγμένοι λόγω του κοροναϊού. Α, δεν έχετε πολύ κόσμο, Δεν μπορούμε να βγούμε. Δεν σας αφήνουν, ναι. Δεν έρχονται οι Αιγύπτιοι, ναι. Έχουμε τώρα από το Μάρτιο μήνα αραγμένοι
Πρώτα ο Θεός τον Ιούλιο λένε με 10 Ιουλίου για να ξεκινήσουμε για δουλειά. Τα Γρηγρή. Είμαστε αραγμένοι. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Λιμάνι, λιμάνι, αλλά τα νερά κρυστάλλινα, άνετα βουτάς και εδώ. Κανόνι πλοίου από το 1770. Είναι η περίοδος της πρώτης εξεγέρσης των Ελλήνων εναντίον των Τούρκων. Το Μεγανήσι έχει 3 βασικούς οικισμούς, 3 χωριά, τα οποία συνδέονται με οδικό δίκτυο. Κυκλοφορούν κανονικά αυτοκίνητα. Μπορείς να έρθεις εδώ με ferry boat με το αυτοκίνητό σου και να μείνεις σε διάφορα σημεία του νησιού. Τα τελευταία χρόνια έχει γνωρίσει μεγάλη τουριστική ανάπτυξη το νησί και φτιάχνονται κυρίως αυτόνομα σπίτια, βίλες. Είναι αυτή η ώρα της ημέρας που σε πιάνει μια λιγούρα. Μια στάση για σνακ επιβάλλεται. Τα μπισκότα βρώμης γεμιστά με κρέμα γιαουρτιού. Κάποιος μας πρότεινε στο Instagram να βάλουμε αυτά τα μπισκότα στην κατάψυξη. Σιγά μη και δεν το δοκιμάζαμε. Να τα λοιπόν τα γεμιστά μπισκότα βρώμης παγωμένα από την κατάψυξη. Έγραψε. Όποιος το πρότεινε, έγραψε. Ωραία, και μετά από αυτή τη σύντομη στάση στο Μεγανήσι, επιστρέφουμε Λευκάδα. Πάμε, κάπτεν, φεύγουμε. Αναχώρηση από βαθύ. Αναχώρηση από βαθύ Μεγανησίου που είναι πανέμορφο και γραφικό και παραδοσιακό, όπως και τα 3 χωριά που είπαμε πιο πριν. Πώς λέγονται τα 3 χωριά εδώ πέρα στο Μεγανήσι? Σπαρτοχώρη, Βαθύ και Κατομέρη. Αυτό είναι το νησί Μαδουρί, με τη βίλα του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη. Η βίλα είναι πάνω από 150 χρονών. Ήταν η βίλα του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, επικός ποιητής και πολιτικός. Γεννήθηκε στη Λευκάδα το 1824, πέθανε σε ηλικία 55 χρονών το 1879. Στα 34 του χρόνια πολιτεύτηκε, ήταν βουλευτής της Λευκάδος, μέλος στην Ιόνιο Βουλή και στη Βουλή των Ελλήνων. Επίσης, μέσα στους προτεργάτες της επανένταξης των Επτανήσεων με την Ελλάδα το 1864, 21 Μαΐου, επί Αγγλοκρατίας. Ήταν και οι τελευταίοι απεικιοκράτες. Το νησί αυτό το είχαν κληρονομήσει τα δισέγγονά του. Η Ελένη Βαλαωρίτου Καραπαναγιώτου ήταν παντρεμένη με τον Λέανδρο Καραπαναγιώτη, διευθυντή στο Βήμα και στα Νέα στο Συγκρότημα Λαμπράκη. Έχουν πεθάνει και οι δύο. Ο δισέγγονος ήταν ο Γιάννης Συνάνος Βαλαωρίτης, ποιητής, συγγραφέας, εικαστικός, μεγάλη προσωπικότητα. Πέθανε πέρυσι σε ηλικία 96 χρονών. Σήμερα έρχονται στο νησί αυτό τρισέγγωνα και τετρασέγγωνα. Συνεχίζεται το γενεολογικό δέντρο των Βαλαωριτέων και έρχονται κάποιες φορές στον χρόνο ολιγοήμερες διακοπές. Εδώ αυτό το νεοκλασικό ήταν εξοχικό, ήταν σπίτι που έμεναν? Όχι, το σπίτι που ερχόταν εδώ, γιατί έμεναν και Ελβετία, μερικοί, στο Κολονάκι έμενε ο Νάνος Βαλαωρίτης επίσης και έχει χαρακτηριστεί διατηρηταίο μνημείο, έχει γίνει ένα παλαίος του κτηρίου, χαρακτηρίστηκε διατηρηταίο μνημείο. Και μένουνε τώρα εδώ πέρα? Μένουν όταν έρχονται το καλοκαίρι στις διακοπές τους. Α, είναι κανονικό έτσι? Κανονικά λειτουργεί, ναι, σαν σπίτι. Και το νησί, οικία. όλο σαν νησί σε ποιον ανήκει? Στα τρισέγγωνα και τετρασέγγωνα τώρα που υπάρχουν. Και αυτό ωραίο νησί. Πανέμορφο. Πανέμορφο, κατάφυτο από πεύκα και ελιές, όπως βλέπετε. Και εδώ, εκεί μέσα, δεν φαίνεται καλά μέσα στα πεύκα. Υπάρχει μια εκκλησία σε γοτθικό ρυθμό, η μοναδική εκκλησία γοτθικού ρυθμού σε ολόκληρη την περιοχή. Την είχε κάνει τότε ο Αριστοτέλης Βαλαωρίτης, η γυναίκα του ήταν Έλληνο-Βενετσιάνα. Ο ίδιος σε σπούδα στην Ιταλία, στη Βερόνα, την αγαπούσε πολύ και της έκανε την εκκλησία αυτή για χάρη της. Και είναι και μία από τις κόρες του σταμένη δίπλα στην εκκλησία, η οποία αυτοκτόνησε 18 χρονών από ερωτική απαγοήτευση. Είχε αγαπήσει έναν νεαρό επί ονόμα Αντιπάρδος, δεν αποδέχεται τον ερωτά της και αυτοκτόνησε. Και έτσι είχε γράψει και ένα πολύ μεγάλο και λυπηρό ποίημα από τα άπαντα Βαλαωρίτη το Ψυχοσάββατο. Να σου πω ένα στιχάκι του. Από αυτό? Ναι. Κανένα πιο χαρούμενο? Είναι λυπηρό. Εδώ. Ναι. Ας πω ένα πιο χαρούμενο. Ναι. Ο Αριστοτέλης Βαλαωρίτης χαρακτηρίστηκε εθνικός ποιητής της Ελλάδας με την αποκάλυψη του Αδριάντα του Γρηγορίου του Πέμπτου στην Αθήνα και την εκφώνηση του μεγάλου ποίηματος ο Πατριάρχης. Λέει: πώς μας θωρείς ακίνητος, πού τρέχει ο λογισμός σου, τα φτερωτά σου όνειρα, γιατί στο μέτωπό σου να μην φυτρώνουν, γέροντα, τόσες χρυσές αχτίδες, όσες μας δίνει η όψη σου, παρηγοριές και ελπίδες. Γιατί στα ουράνια χείλη σου να μην γλυκοχαράζει πατέρα ένα χαμόγελο,
γιατί να μη σπαράζει μέσα στα στήθη σου η καρδιά και πως το φλεβαρό σου ούτε ένα δάκρυ επρόβαλε, ούτε έλαμψε το φως σου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είσαι απίστευτος. Λοιπόν, πραγματικά, θα σου πω κάτι, σου βγάζω το καπέλο και χαίρομαι. Δεν είναι τυχαίο που έχεις 5 αστέρια στο TripAdvisor, που έρχονται οι ξένοι, τους κάνεις βόλτες και οι Έλληνες με την Οδύσσια. Και εντάξει, φαντάζομαι ιστορίες που λες, ούτε το 1/1000 δεν ακούσαμε σήμερα. Ακριβώς. Γουστάρω πάρα πολύ. Καμιά φορά όποτε πετυχαίνουμε εξωτερικό ή Ελλάδα ανθρώπους σαν εσένα που αγαπάνε τόσο πολύ αυτό που κάνουν και έχουν τόσο έτσι χαρακτήρα, εντάξει, βγάζουμε το καπέλο, μπράβο. Ευχαριστώ. Να τη Οδύσσια, όμορφη, Η άγρια ομορφιά, το έχω το σκάφος αυτό περίπου τα 30 χρόνια. Είναι 45 τετραγωνικά και κάθε μέρα το απόγευμα η επιστροφή στο λιμάνι του Ιδρυού γίνεται με το αρχαίγον αυτό πανί μας, με το μάτι, πως έχει τα μάτια μπροστά, έχει και μάτι και μέανδρο επάνω, με αρχαιολογική μουσική, με αυλούς. Και επιστρέφουμε στη βάση μας, στο λιμάνι, στο λιμανάκι του Ιδρυού. Επιστρέψαμε στον Ιδρύ. Ωραία η βόλτα μας. Κατάλαβα από πρώτο χέρι γιατί είναι τόσο δημοφιλές να μπαίνεις σε πλεούμενο εδώ από τον Ιδρύ και να κάνεις κρουαζιέρα στην περιοχή. Ώρα καλή στην πρίμη μας και αέρα στα πανιά μας κι ούτε πουλί πετούμενο να βρίσκεται μπροστά μας. Φύγαμε από τον Ιδρύ, οδηγήσαμε νότια, περάσαμε από τον κόλπο του Βλυχού, ανεβήκαμε στο Λόφο και κατεβήκαμε την άλλη μεριά που είναι αυτός ο μαγικός κόλπος. Αυτό το μέρος λέγεται Δεσίμη. Γεια σου, Σπύρο, από εδώ είσαι? Από Λευκάδα, ναι. Περίμενε, εδώ Δεσίμη έχει οικισμό ή είναι μόνο αυτό που βλέπουμε? Είναι μόνο αυτό που βλέπουμε. Έχει κάποια σπιτάκια, αλλά τα πιο πολλά είναι νοικιαζόμενα. Κατάλαβα. Έχει κάποια κάμπινγκ, κάποια εστιατόρια. Για μπάνια δηλαδή έρχονται και εδώ, αλλά πηγαίνουν και ο κόσμος. Ναι. Μπορεί να πάνε, έχει παραλίες στο πλάι, σπηλίτσες για μπάνιο. Τέλεια. Εντάξει, κρυστάλλινα νερά, ψαράκια παντού. Φανταστικό μέρος και πάρα πολύ ήρεμο. Και κάποιος από εσάς στο Instagram μας είπε να έρθουμε εδώ να δούμε αυτό εδώ το μαγικό μέρος. Κοιτάξτε, κατά πράσινο γύρω-γύρω, ψηλή λόφη και αυτό το γραφικό λιμανάκι, το Δεσίμη. Και από πίσω είναι τον Ιδρύ και ο κόλπος Βλύχα. Να, εκεί έχει μια σπηλιά ωραία και πολλές βάρκες με τις οποίες ο κόσμος μπορεί να κάνει μίνι κρουαζιέρες εδώ στην περιοχή. Εδώ έχει και 2 οργανωμένα κάμπινγκ. Πολύ χαρακτηριστικό μέρος για να έρθεις εδώ πέρα με ένα τροχόσπιτο και να αράξεις ή με σκηνή. Πολύ ωραία θάλασσα. Ωραία, θα φύγουμε τώρα από εδώ και θα πάμε να οδηγήσουμε από τον νότιο δρόμο, να κάνουμε τον κύκλο της Λευκάδας και να περάσουμε τη Βασιλική. Περνάμε έξω από τον Πόρο, πανέμορφο χωριό στην νοτιοανατολική άκρη της Λευκάδας. Περάσαμε από το χωριό Πόρος και ήρθαμε στο Μικρό Χιαλό, άλλο ένα γραφικό κολπίσκο που κοιτάει στα νότια.
παραλία έχει και γαλάζια σημαία. Στη Λευκάδα, για την ακρίβεια, υπάρχουν 7 παραλίες με γαλάζια σημαία. Αλλά εντάξει, γαλάζια σημαία σημαίνει ότι είναι οργανωμένες παραλίες με κάποιες συγκεκριμένες υποδομές. Ωραίες, κορυφαίες παραλίες στη Λευκάδα υπάρχουν πολύ περισσότερες. Αν προσπαθήσεις να μετρήσεις τις καλές παραλίες που υπάρχουν στη Λευκάδα, κυριολεκτικά χάνεις το μέτρημα. Το καλό με τη Λευκάδα είναι ότι υπάρχει ένας κυκλικός πολύ καλός δρόμος που κάνει το γύρο του νησιού και μπορείς να κατέβεις από τη μια μεριά από τον Ιδρύ, να πας Βασιλική, περίπου 40 χιλιόμετρα και μετά άλλα 40 χιλιόμετρα να γυρίσεις πίσω από την άλλη μεριά. Ωραία, φτάσαμε στη Βασιλική. Είναι ο πιο νότιος μεγάλος οικισμός του νησιού που έχει και λιμάνι. Εδώ μέσα στον κόλπο της Βασιλικής, λίγο πιο νότια, υπάρχει μια επική παραλία, το Αγιοφύλλι. Εκεί μπορείς να πας και με αυτοκίνητο, αλλά είναι λίγο κακός ο δρόμος, χωματόδρομος, αλλά μπορείς να πας με καραβάκι. Από εδώ το καραβάκι κάνει μία ώρα να πάει απέναντι στο Φισκάρδο, στη Κεφαλονιά. Ενώ από τον Ιδρύ είναι πολύ μεγαλύτερη απόσταση, κάνει μία ώρα και 45 λεπτά. Κοιτάξτε μια τέλεια καμάρα βουκαμβίγιας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Ωραία. Έπεσε πείνα. Και ξέρω ότι θα πείτε θα πρέπει να κάτσουμε σε κανένα ταβερνάκι, να φάμε ψαράκι δίπλα στη θάλασσα. Αλλά ο ορισμός του ελληνικού καλοκαιριού για μένα είναι έτσι, να περιπλανιέμαι σχεδόν με το μαγιό, σουβλάκι στο χέρι και εξερεύνηση στις ομορφιές της Ελλάδας. Όταν το σουβλάκι σε ένα μέρος είναι καλό, σημαίνει ότι όλα τα φαγάδικα είναι καλά. Το επίπεδο είναι υψηλό. Και αφού φάγαμε το σουβλάκι μας, ας πιούμε και το νεράκι μας. Ωραία, φεύγουμε τώρα από Βασιλική και πάμε να επιστρέψουμε προς το σπίτι από τη δυτική πλευρά, από εκεί που ήμασταν και την άλλη μέρα που πήγαμε Πορτοκατσίκι. Πάμε πίσω Τσουκαλάδες. Αυτό χωριό λέγεται Άγιος Πέτρος και αυτή είναι η κεντρική πλατεία. Όμορφο χωριό. Εδώ έχει έναν παλιό χάρτη της Λευκάδας. Είναι τρισδιάστατος, μπορεί να μην είναι και τόσο παλιός, αλλά είναι ωραίος. Ήρθαμε στον Άγιο Νικήτα. Είναι από τα πιο γραφικά παραθαλάσσια χωριουδάκια της Λευκάδας, στη δυτική ακτή, πολύ κοντά εκεί που μένουμε. Έχει ένα πλακόστρωτο πεζόδρομο που κατεβάζει στην παραλία. Αυτός είναι ο Άγιος Νικήτας. Σαν οικισμός είναι ο πιο τουριστικός στη Δυτική Λευκάδα. Πιο τουριστικά ανεπτυγμένος. Και κυρίως χάρη στην όμορφη παραλία του. Μικρή παραλία, αλλά σε φωνάζει να μπεις. Εντάξει, ωραίο μέρος. Αν και τα γραφικά χωριά της Λευκάδας είναι τα ορεινά, ο Άγιος Νικήτας δεν πάει πίσω. Υπέροχος, είναι πάρα πολύ ωραίος. Ο Άγιος Νικήτας είναι γνωστός για την παραλία του, αλλά υπάρχει και μια άλλη παραλία κρυφή που λέγεται Μήλος και είναι στη δυτική πλευρά. Απλώς εκεί δεν πάει δρόμος, πρέπει να περπατήσεις, κάπου 20 λεπτά είναι το περπάτημα ή πας με καραβάκι.
Ήρθαμε στο κάθισμα. Είναι ίσως πιο μεγάλη οργανωμένη παραλία στη Δυτική Λευκάδα. Βασικά σε όλη τη Λευκάδα. Έχει αρκετά έως πολλά beach bar, αλλά η παραλία είναι τόσο μεγάλη που και να μην θες να κάτσεις εξαπλώστρα, πάλι έχει χώρο. Ήρθαμε και απογευματάκι, σε λίγο 2 ήλιος, τέλεια κατάσταση. Τις παραλίες πλέον τις βλέπουμε ή πολύ πρωί ή απόγευμα. Ναι, λόγω ήλιου. Αν και εδώ γίνεται πάρα πολύ χαμός τον Αύγουστο, επειδή δεν είναι μικρή παραλία, επειδή είναι πολύ μεγάλη, δεν γίνεται το χαμός που γίνεται στο Πόρτο Κατσίκι. Ναι, αλλά τώρα είναι πιο ωραία. Ναι. Κοίτα, υπάρχει κόσμος που ξενερώνει όταν πηγαίνει σε μέρος και δεν έχει κόσμο. Πλάκα μου κάνει. Θα έρθει σε άδεια παραλία, ας πούμε. Εντάξει, υπάρχει κόσμος που θέλει να πάει σε παραλία να δει κόσμο. Ας πάει σε ένα κλαμπ. Ναι, σωστά. Δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να ολοκληρωθεί ένα τέτοιο ταξίδι. Αυτό το διάσημο ηλιοβασίλεμα της Λευκάδας, που λίγο πολύ είναι γενικότερα το φημισμένο ηλιοβασίλεμα του Ιωνίου Πελάγους, δίνει όχι μόνο χρώμα σε αυτή τη μαγική στιγμή, αλλά και συναίσθημα. Ποιος δεν συγκινείται όταν βλέπει αυτά τα πανέμορφα χρώματα και τον ήλιο να φεύγει στον ορίζοντα. Κάτι τέτοιες μικρές στιγμές νομίζουμε ότι είναι και αυτές που θα θυμόμαστε για πάντα. Και ελπίζουμε και εσάς να σας εμπνεύσουν ώστε να ονειρευτείτε το ερχόμενο καλοκαίρι. Με καλύτερες συνθήκες σε όλους τους τομείς για όλους μας. Η Λευκάδα έμεινε στην καρδιά μας και εννοείται πως αργά ή γρήγορα θα την ξαναεπισκεφθούμε. Μέχρι την επόμενη φορά περιμένουμε τα σχόλιά σας στο Facebook και το Instagram. Ακολουθήστε και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής μας στο Happy Traveler GR. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα που έχουμε επεισόδιο εκτός Ελλάδος. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!